Καλή αρχή λοιπόν με το κλειστό group που έχουμε. Θα ξεκινήσω με κάτι εύκολο και έξυπνο. Λοιπόν, πηγαίνω στο homework, πηγαίνω να γράψω για τους μαθητές μου. Βάζω την τάξη που θέλω και εδώ, αν θα πάω σε μια σελίδα του Club BFL που έχω τις ασκήσεις για την ημέρα τους, εάν αυτό το κάνω copy, αφού θα έχω γράψει εδώ, κάντε τις λεξούλες σας και όλα θα είστε πιο καλοί μαθητές. Λοιπόν, κάνω Ctrl V, περνάει μέσα, το στέλνω και οι μαθητές μας ξέρουν το λεξιλόγιο τους απ' έξω και ανακατοτά που είπαμε. Κάντε με ερωτήσεις, κάντε με, θα δούμε πολλά πράγματα. Να το λοιπόν το homework. Αφού εσείς βάλετε τα όμορφα τα λογάκια σας και το τι μάθημα είχατε, ο μαθητής πηγαίνει και κάνει τις λέξεις του.